Τα καλάμια έχουν μεγαλώσει επικίνδυνα και πνίγουν την ευρύτερη περιοχή στις Τρεις Βαγιές, όπου καταλήγει το ρέμα της Χρυσοβαλάντου, όπως βλέπουμε και στα αέρια πλάνα. Να υπάρξει άμεσα καθαρισμός, ζητούν δημότες. Βλέπουμε εδώ πέρα το ύψος των καλαμιών, ξεπερνάνε τα 6-7 μέτρα στο σημείο από εδώ πέρα. Είναι η Αμπέλου εδώ πέρα ο δρόμος που και πέρυσι τραβούσαμε τα πλάνα, που σε κάποιο σημείο από πάνω ο ποταμός ξαναγυρνάει μέσα στο δρόμο και καταλήγει εδώ πέρα μπροστά στα σχολεία. Πέρυσι το κομμάτι αυτό καθαρίστηκε? Όχι. Πρόπερσε? Όχι. Υπάρχει φυσικότατα, υπάρχει ανησυχία, γιατί απλά τα καλάμια όπως βλέπετε είναι σε επικίνδυνη κατάσταση. Εδώ προπέρυσι πλημμυρίσαμε και βγήκαν τα χώματα μέχρι το σκαλέρι μου και σφουγγαρίζανε τρεις μέρες οι γειτόνιοι. Ναι, πρέπει να καθαριστεί ο ποταμός, γιατί εδώ είμαστε εγχαημένοι ύστερα. Με τα καλάμια όλα αυτά δεν περνάνε και τα νερά, να ξέρεις, δημιουργείται ένα πρόβλημα ας πούμε, που είναι για μας που έχουμε, δεν το ξέραμε και έχουμε χτίσει χαμηλά, έχουμε πρόβλημα. Πρόκειται μάλιστα για μια περιοχή όπου λειτουργούν σχολικά συγκροτήματα με εκατοντάδες μαθητές. Πρόσφατα, διευθυντές σχολείων απέστειλαν έγγραφο προς την Υπηρεσία Καθαριότητας του Δήμου Ηρακλείου για την κοπή των καλαμιών και των θάμνων στις άκρες των δρόμων, καθώς όπως σημειώνουν, εμποδίζουν την ορατότητα και την κυκλοφορία των οχημάτων. Ο δρόμος από την πλευρά που βλέπετε εδώ είναι γεμάτος καλάμια και θάμνους και να υπάρχει και κίνδυνος ατυχήματος, τροχαίου ατυχήματος. Το ρέμα από πίσω δεν φαίνεται καθόλου, είμαστε, λες και είμαστε στη ζούγκλα του Αμαζονίου και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τροχτικά. Έχει γεμίσει ο τόπος ποντίκια. Όπως σημειώνουν δημότες, πέρυσι απομακρύνθηκε ο κίνδυνος πλημμυρικών καταστάσεων πέριξ του Γιώφυρου και σε ένα μήκος 7 χιλιόμετρων, καθώς υπήρξε εξαιρετική δουλειά σε επίπεδο καθαρισμού. Όμως φέτος το ζητούμενο είναι πότε θα ξεκινήσουν οι αναγκαίοι καθαρισμοί σε ρέματα και σε ευαίσθητα σημεία. Πέρυσι είδα τα μηχανήματα καθαρίζαν. Πέρυσι. Φέτος προς το παρόν δεν έχω δει ούτε μηχανήματα, ούτε μπολντόζες, ούτε τίποτα. Οπωσδήποτε υπάρχει ανησυχία. Να υπάρξουν εργασίες συντήρησης πέριξ του ποταμού Καρτερού ζητούν κάτοικοι, οι οποίοι αναφέρονται και στα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί λόγω πρόχειρων παρεμβάσεων σε παλιό αγωγό που έχει ως συνέπεια να αλλάξει η ροή του ποταμού. Ένας αγωγός ο οποίος τροφοδοτεί το Ηράκλειο, ο παλιός αγωγός της ΔΕΙΑΗ, ο Μεταλλικός, είχε 2 μέτρα περίπου υψόμετρο από το μπιθμένο της κήτης του ποταμού. Έγινε μια υποστήλωση πέτρινη χτιστή με τσιμεντοδοκάρια δεξιά και αριστερά. Ο αγωγός είναι κάθετος προς το ποτάμι, αποτέλεσμα να δημιουργεί ένα φράγμα και το ποτάμι να γυρίζει το νερό προς τα πίσω αντί να πηγαίνει προς τη θάλασσα. Το νερό πέρυσι με αυτό το καθαρισμό που είχαν κάνει ήθελε 1 μέτρο για να κουμπίσει τη γέφυρα του Εθνικού. Μέσω συμπληρωματικής σύμβασης θα υπάρξουν άμεσα εργασίες καθαρισμού σε Γιώφυρο και Δρακουλιάρη, δηλώνει ο κ. Ιρηγονάκης, ο οποίος ωστόσο σημειώνει ότι η μεγάλη εργολαβία στο πλαίσιο διεθνούς διαγωνισμού ύψους 3,5 εκατομμυρίων ευρώ θα καθυστερήσει, καθώς αναμένεται να τρέξει από το νέο έτος. Τρέχει ένας μεγάλος διαγωνισμός γύρω στα 3,5 εκατομμύρια ευρώ, αλλά δυστυχώς δεν θα είναι έτοιμος μέχρι τέλος του χρόνου. Και για το λόγο αυτό έχουμε μεριμνήσει με τον Περιφερειάρχη για τεχνικά δελτία, μικρά τεχνικά δελτία, μικρές εργολαβίες για τον καθαρισμό των ρεμάτων που χρήζουν άμεσης επέμβασης.